Μια ζωή τραγούδια, ένα όνομα ιστορία στο ελληνικό και διεθνές πεντάγραμμο. Ακτινοβολώντας έμπνευση κάθε στιγμή, ο σπουδαίος πιανίστας Γιάννης Πανός έρχεται στις εγκαταστάσεις του Ινωφόρου στον Καρά-Τεπέ για να γίνει ένα με το κοινό της Λέσβου. Αικίνητος ανάμεσα στις δημιουργίες του, τις οποίες εμπιστεύεται σε σπουδαίους νέους και παλαιότερους ερμηνευτές, κουβαλά αναμνήσεις από τις μποάτ του Παρισιού, την εποχή του νέου κύματος και φτάνει έως το σήμερα. Μαζί με τους Πέγγι Ξενάκη και Μάκη Ψαραδέλη, το Σάββατο 29 Αυγούστου στις 10 το βράδυ.